Γεια σας παιδιά, Gamer εδώ και σήμερα θα παίξουμε Hill Climb Racing 2. Ναι, πάμε να παίξουμε. Θα αναβαθμίσω το suspension. Έχω αυτό το αυτοκίνητο, το engine, έχω 13, grip 12, suspension 13 και AWD 12. Looks τώρα, πώς τον έχω κάνει τον παίχτη μου. Καπέλα, αυτό είναι epic, αλλά είχα και αυτό που είναι legendary, γι' αυτό έχω και αυτό. Εδώ έχω διάφορα, αλλά έχω τον παπούκα. Είχα τύχει αυτή την epic blues, αλλά και το legendary το Άγιο Βασίλη. Αυτά, bicycle τώρα με αυτό παίζω γιατί το έχω καλύτερο. Ναι, ρόδες βασικά να βάλω αυτές γιατί αυτές μου αρέσουν. Χρώματα δεν μου αρέσει κανένα από αυτά, γι' αυτό και χρησιμοποιώ αυτό. Τέλος πάντων, πάμε να παίξουμε start, countryside cup θα παίξουμε. Δεν έκανα perfect start, δεν πειράζει, τους έχουμε και πάλι, άχρηστη είμαι. Γιατί το αυτοκίνητο αυτό το έχω κάνει πάρα πολύ καλό. Ναι. Εδώ τους έχουμε πόσα μέτρα μακριά μας, γιατί εντάξει έχουμε αυτοκίνητάρα. Να δείτε, εγώ τερμάτισα στο 25 και άλλοι στο 26. Ναι. Perfect start, ωραία. Όχι. Δεν πειράζει, είναι σιγάλες και θα μας περάσουν αυτοί τώρα. Ναι. Πριν πήγα πάλι να κάνω ένα record τέτοιο με Hill Climb Racing, αλλά βγήκε λίγο fail. Ναι. Και σε εκείνο έπαιζα με άτομα, έπαιξα με έναν ο οποίος ήταν Gold 1, παιδιά. Α, και πάλι τον νίκησα. Και ήταν και για έτσι μας κάπου. Δηλαδή αυτό που βγήκε τώρα πρόσφατα για το χριστουγεννιάτικο κάπου. Ωραία και perfect start, καλό αυτό. Χάνουμε λίγο θέσεις εδώ, αλλά τις παίρνουμε πάλι εύκολα, ναι. Επίσης ήθελα να σας μιλήσω και για το πρόγραμμα στα Χριστούγεννα, γιατί τώρα δεν ξέρω εσείς πότε θα το δείτε, αλλά σήμερα είναι 5η, 23 Δεκεμβρίου. Τώρα το πότε θα το δείτε εσείς δεν ξέρω. Πάντως είναι 5η 23 Δεκεμβρίου και αύριο που είναι Παρασκευή είναι η τελευταία μέρα και κλείνουν τα σχολεία. Και τότε και για Χριστούγεννα μπορεί να έχω 1 ή 2 βίντεο τη μέρα. Ναι, πάμε να δούμε λίγο ένα βίντεο εδώ για να πάρουμε coins και τέτοια φάση. Ναι, τώρα συγγνώμη λίγο που πρέπει να περιμένετε αναγκαστικά. Θα ήθελα να σας πω επίσης ότι τώρα είναι το πρώτο βίντεο με μια άλλη εφαρμογή για βίντεο. Ναι, την οποία τώρα κατέβασα για να δω, επειδή το Mobizen δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά μου ψιλοκολλάει λίγο. New hat, δεν ξέρω όμως αν θα το βάλω, γιατί έχω το Legendary το άλλο. Καλά, το βρήκες, σου αγκούγερο. Πάμε να παίξουμε κι άλλο. Έτσι μας κάπου, ωραία. Να, δείτε 2 άτομα που είναι Gold 1 και ένα σε Silver 2, εντάξει. Αλλά είναι 2 άτομα Gold 1. Άλλος το motocross έχει. Τους νικάω. Παιδιά, τώρα να ξέρετε εδώ στο έτσι μας κάπου, αν δεν μιλάω πολύ είναι επειδή έχω συγκεντρωθεί πλήρες. Όχι, στο παιχνίδι δεν είναι για να χάνεις εδώ στο έτσι μας κάπου. Αυτό αναγκάστηκα να το κάνω. Πέθανε ένας. Έλα, πρέπει να πάρω θέσεις, είναι τελευταία μέτρα. Και δεύτερος. Χάνω πολύ χρόνο από εκεί. Δεν ξέρω τώρα αν θα το νικήσω αυτό. Όχι ρε, δεν έκανα perfect start.
Εδώ πρέπει να κάνεις, γιατί αν παίζεις έτσι μας κάπου παίζεις με καλά άτομα, δεν σε βάζει με άχρηστος. Πέθανε ο άλλος. Ωραία, πέθανε αυτός που βγήκε πρώτος πριν. Άρα εντάξει είμαστε. Έλα ρε φίλε, έχασα πολλές θέσεις τώρα. Όχι τρίτος ρε, έλα. Ρε βλέπω το όλο τελευταία στιγμή χάνω τις θέσεις μου. Ξεκινάω, όχι καλά εδώ παιδιά, αν βγω πρώτος τρυπήστε με. Η χάλια πίστα είναι εδώ. Εδώ όλο πέφτεις κάτω. Ψόφος, καλά. Ούτε καν τέταρτος, τρίτος βγήκανε, χάλια. Αυτό πήγε πραγματικά χάλια. Πάμε. Ωραία, θέλω 3 νίκες. Παίζω τώρα με μπρονζάδες, δηλαδή νουμπάκι. Ναι, τώρα ήθελα κάτι να πω, αλλά το ξέχασα. Ναι. Ξέχασα. Τέλος πάντων, τι κάνετε. Τώρα λογικά, αν θυμήθηκα αυτό που ήθελα, ναι. Τώρα συχνά, αν κάνω βίντεο μπορεί να μην κάνω με το Mobizen. Μπορεί να κάνω με αυτό εδώ που δεν θυμάμαι πώς λέγεται, νομίζω AVD Screen Recorder πρέπει να λέγεται. Αλλά τέλος πάντων θα κάνω με αυτό βίντεο, γιατί όντως το ψάξα λίγο, είναι πιο καλό. Ένα κακό έχει μόνο το ότι δεν σταματάει, δεν μπορείς ας πούμε να το σταματήσεις την ώρα που κάνεις record όπως το Mobizen. Αλλά δεν πειράζει, γιατί γίνεται να κάνεις trips και τέτοια, να το περικόψεις, να κάνεις περικοπή και γενικά edit. Όχι από καμιά εφαρμογή, το όχι από μόνο του να κάνεις. Ναι, και από εκεί μπορώ να το κόβω. Άρα εντάξει είμαστε, ναι. Γι' αυτό να ξέρετε, γιατί δεν ξέρω τι παίζει, αλλά το Mobizen κολλάει σε μένα. Βασικά πάρα πολύ κολλάει στο όταν παίζω Gold 1. Πήγα Gold 1. Wow! Θα δούμε λίγο αυτό το βίντεο να πάρουμε κανένα λεφτουθάθηκε. Ναι. Και γενικά δεν ξέρω, το Mobizen κολλάει, αλλά ναι, θα κάνω όμως, πώς το λένε, θα κάνω και ένα βίντεο με Mobile Legends, γιατί μου κολλούσε πάρα πολύ στο Mobile Legends και θα δω τώρα γενικά αν κολλάει στο mobile, για να ξέρω αν το Mobizen έφτιαγε μόνο στο mobile, για να δω αν το mobile φταίει γενικά. Γιατί λέω βλακίες, ό,τι να είναι. Ωραία, 11.000. Sports car. Ποιος ο λόγος να δώσω λεφτά για αυτό το πράγμα. Στεγκάλες. Το AWT τώρα θα αναβαθμίσω. Όχ, με πέταξε. Τρέλας. Ωραία. Πάμε, θα παίξουμε λογικά άλλα 2 μάτσα, ναι. Εδώ που ήρθα μόνο με gold παίζω, έτσι. Λογικά. Όλοι με το αυτοκίνητο είναι εντάξει. Να μην αισθάνομαι μόνο σε αυτό. Ωραία, πάμε. Εντάξει, τους έχουμε, πιστεύω. Είναι πολλές λακκούβες ανηφόρες και τέτοια έχει αυτή η πίστα. Πρώτη φορά παίζω σε αυτήν, γιατί τώρα πήγα gold και αυτή την σε κλειδώνησε στο gold.
Ναι. Είναι και μεγάλη. Έλα, ωραία. Όχι! Αν έπεφτα τώρα, δεν ξέρω πόσο θα με έβριζα. Πήρα και achievement που λέει ότι στα ελληνικά τώρα, γιατί αγγλικά δεν θυμάμαι, που λέει ότι δεν νομίζω ότι αυτό είναι πολύ υγιές. Δεν είναι γενικά όταν σου γράφει driver down. Ναι. Και μου έγινε τώρα που τερμάτισα που έφαγε βούτα και έπεσε κάτω. Εδώ κόβεις ταχύτητα, μην σκοτωθούμε να δούμε. Και είμαι και πρώτος. Ωραία. Πώς και δεν σκοτώθηκα τώρα. Έλα, εντάξει, το πήραμε. Εδώ σου δίνει και πιο πολλά λεφτά. Μια χαρά. Εντάξει. Το perfect start το έχω για πλάκα. Ωραία. Τα πήρα όλα εκτός από τα λεφτά. Πήρα όλα τα λεφτά εκτός από τα καύσιμα. Που για τα λεφτά, ναι, στα τέτοια. Πώς το έκανα κατευθείαν αυτό. Νίκη. 4 γύρους έχει. Καλά θα περάσουμε. Φύγαμε ρε. Αχ, νερά είναι. Τα νερά σλού σε κάνουν. Βασικά όχι, δεν θα παίξω άλλο game. Βασικά θα δω αν θα παίξω, ναι. Εξαρτάται σε τι πίστα θα μου βγάλει το επόμενο game. Αν μου είναι τέτοια πίστα, όχι. Ή έτσι μας. Ναι, γιατί κρατάνε πολύ αυτά. Αλλά αν μου είναι, ξέρω, κανονική πίστα από τις άλλες, εντάξει. Μια χαρά. Και πρώτος με 12 χουλί. Έτσι μας είναι, όχι, δεν παίζουμε άλλο. Βλέπουμε απλώς το βίντεο, παίρνουμε τα λεφτά και σας αποχαιρετάω. Ναι, τώρα ποιο παιχνίδι είναι αυτό. Λες και με νοιάζει. Ένας δράκος, φοβάμαι. King of Rebith. Τι γράφει ρε εσύ. Λογικά κοριτσίστικο θα είναι, άρα σιγά μου το βάλω. Bitches. Ναι καλά, φύγε πίσω. Χώρια. Ναι, τέλος πάντων αυτό ήταν το παιχνίδι σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, αν είστε καινούργιοι ένα subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.